Λοιπόν, για λέγε, τι έγινε με τον Νίκο? Τον κατάφερες? Μα τι να σου πω. Έχει αυτό το θέμα με τα νεύρα του, αλλά μου σύστησαν ένα νέο καφέ με γανόδερμα DXN και από τότε που τον πίνει έχει πάρει τα πάνω του, χεχεχε. Δηλαδή φαίνεται να κάνει δουλειά. Ναι, σταμάτησε να τον πονάει το στομάχι του και ρύθμισε το γρήγορο μεταβολισμό του. Άσε που σταματήσαν οι κραμπές στα πόδια του και γενικά του αρέσει πολύ αυτός ο καφές. Εμένα πότε θα φέρεις να δοκιμάσω? Ανυπομονώ και είμαι σίγουρη ότι θα μου αρέσει. Τι άλλο κάνει αυτός ο καφές? Εφοδιάζει τον οργανισμό με 400 ενεργά συστατικά και όχι μόνο. Θα παραγγείλω σύντομα και σε μία μόνο μέρα θα είναι εδώ με courier. Μετά να συναντηθούμε, να πιούμε μαζί για παρέα. Άκουσα ότι είναι βιολογικός, χωρίς χρωστικά συστατικά, τεχνικά αρώματα και συντηρητικά. Είναι αλήθεια αυτό? Ναι, είναι αλήθεια. Δεν μπορώ να σου περιγράψω. Εμένα με τόνωσε και νιώθω πολύ όμορφα. Κατάφερα να μειώσω την οξύδωση με τα 150 αντιεξιδωτικά στοιχεία που περιέχει ο καφές. Θα κανονίσω να βρεθούμε με τις φίλες στο σπίτι μου και να πιούμε όλες μαζί αυτόν τον μαγικό καφέ και να μιλήσουμε γι' αυτόν. Σε χαιρετώ και πάω να μιλήσω στους φίλους μου. Τσάω. Εντάξει, θα χαρώ κι εγώ πολύ να βρεθούμε όλες μαζί. Το μανιτάρι των θεών, το γανόδερμα θα μας δώσει δύναμη, πνευματική διάβια, νεότητα, ομορφιά, μακροζωία. Γεια σου φιλενάδα.